Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τον κύριο Βασιλικό για την πρόσκληση αυτή να συμμετέχω σε αυτό το συνέδριο. Θα μιλήσουμε για τα αντιπηκτικά στις ειδικές ομάδες ασθενών, στην νεφρική ανεπάρκεια, βιολογικές βαλβίδες και μεταμοσχευμένους. Φυσικά θα αναφερθώ ακροφυγώς σε αυτά, γιατί ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος και το θέμα αρκετά εκτεταμένο. Κατ' ουσίαν, το θέμα της παρουσίασης θα είναι οι ανταγωνιστές της βιταμίνης Κ εναντί των NOACs, των καινούργιων δηλαδή αντιπηκτικών, και σε ποιες καταστάσεις μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα NOACs. Θα ασχοληθούμε πρώτα με τους ασθενείς με χρόνια νεφρική. Ανεπάρκεια. Και οι κλινικές μας αποφάσεις, βέβαια, σχετίζονται άμεσα με το στάδιο της νεφρικής ανεπάρκειας, το οποίο εκτιμάται κυρίως με τον τύπο Cockcroft Gold, ο οποίος δεν είναι βέβαια ο πιο αξιόπιστος, αλλά είναι αυτός που χρησιμοποιήθηκε σε μεγάλες μελέτες και καλό είναι να τον χρησιμοποιούμε και εμείς. Θα πρέπει ο ασθενής μας να είναι σε ένα συνεχές monitoring της νεφρικής λειτουργίας, γιατί ξέρουμε ότι η χρόνια νεφρική ανεπάρκεια είναι μια δυναμική κατάσταση και στους ασθενείς που έχουν χαμηλό GFR, ένα GFR δηλαδή κάτω από 60, θα πρέπει να γίνεται ενδελεχής έλεγχος κάθε διαιρούμε το 60 ή ας πούμε το 50 δια του 10 και βρίσκουμε ανά πόσους μήνες πρέπει να εξετάζουμε τον ασθενή. Και αυτή η εξέταση βέβαια πρέπει να γίνεται αρκετά συχνότερα όταν υπάρχουν παθήσεις οι οποίες μπορούν να αποδιοργανώσουν την νεφρική λειτουργία, όπως η λοιμόξυση ή μια αποδιοργάνωση μιας χρόνιας νεφρικής ανεπάρκειας. Και βέβαια ο τύπος Cockcroft χρησιμοποιείται μόνο για τη χρόνια νεφρική ανεπάρκεια. Σε περίπτωση οξείας νεφρικής ανεπάρκειας, ο Cockcroft υποεκτιμά την νεφρική βλάβη και όλα τα NOACs τουλάχιστον πρέπει να διακόπτονται και να αντικαθίστανται από παρεντερική αντιπηκτική αγωγή. Η βαρφαρίνη λοιπόν στην χρόνια νεφρική ανεπάρκεια τα πάει αρκετά καλά. Σε ασθενείς δηλαδή οι οποίοι έχουν κολπική μαρμαρική και χρόνια νεφρική ανεπάρκεια. Τα πάει αρκετά καλά, ίσως όχι τόσο καλά όσο στους ασθενείς που δεν έχουν νεφρική ανεπάρκεια, ελαττώνει τα ισχυμικά επεισόδια, ελαττώνει τις συστηματικές θρόμβοεμβολές, αυξάνει βέβαια τις ενδοκράνιες αιμορραγίες και τις υπόλοιπες αιμορραγίες, αλλά στον θάνατο ελαττώνει το θάνατο, καθώς επίσης και το συνδυασμένο καταληκτικό σημείο του ισχυμικού εγκεφαλικού επεισοδίου, ενδοκράνιο, αιμορραγία και θανάτου. Οι NOACs φαίνεται ότι στην ήπια, δηλαδή όταν το GFR είναι μεταξύ 50 έως 80 και στην μέτρια νεφρική ανεπάρκεια τα πάει αρκετά καλύτερα, τουλάχιστον όσον αφορά τα εμβολικά επεισόδια, αλλά και τις μείζονες αιμορραγίες. Είναι σε σχέση με τη βαρφαρίνη αρκετά καλύτερη. Εδώ βλέπουμε όλες τις μεγάλες μελέτες οι οποίες έγιναν και οι οποίες περιλαμβάνουν ένα αρκετά μεγάλο αριθμό ασθενών οι οποίοι έχουν νεφρική ανεπάρκεια, γύρω στο 20% σε κάθε μελέτη. Γνωρίζουμε όμως ότι δεν έχουμε στοιχεία για ασθενείς οι οποίοι έχουν GFR κάτω από 30, γιατί οι ασθενείς αυτοί έχουν αποκλειστεί από αυτές τις μεγάλες μελέτες. Και υπάρχουν ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του κάθε NOAC σε σχέση με την νεφρική ανεπάρκεια, καθώς ξέρουμε ότι ο βαθμός αποβολής από τα νεφρά είναι διαφορετικός σε καθένα από αυτά, με μεγαλύτερο να έχει ντεμπικατράνι και μικρότερο ή απίξαμπάνι. Γνωρίζουμε λοιπόν τώρα ότι στην νεφρική ανεπάρκεια το αιμορραγικό πλεονέκτημα που παρουσιάζουν τα NOA καταργείται όσο πέφτει η νεφρική λειτουργία στην ταμπικατράνη, ενώ βελτιώνεται στην απιξαμπάνη. Και είναι μια πολύ καλή μελέτη, η οποία δείχνει εδώ ότι όσο μειώνεται το GFR, το αιμορραγικό πλεονέκτημα που έχει η απιξαμπάνη αυξάνεται. Και αυτό είναι το κλασικό σχήμα, το οποίο υπάρχει στο ΕΡΑ, στις πρακτικές οδηγίες, που δείχνει τις δόσεις, οι οποίες είναι αυτές που όλοι γνωρίζουμε, μέχρι τα 50 ml και πώς μέχρι τα 50 ml αναμείνει GFR και πώς μετά πρέπει να τροποποιούνται στις γνωστές δόσεις. Εδώ μάλλον η ταμπικατράνη δεν πρέπει να χρησιμοποιείται. Τώρα υπάρχει ένα θέμα γιατί κάτω από 30, όταν το GFR πέφτει κάτω από τα 30, είναι εγκεκριμένα, τουλάχιστον στην Ευρώπη, οι μικρές δόσεις, οι ελαττωμένες δόσεις για τη ριβαροξαμπάνη, την εντοξαμπάνη και την απιξαμπάνη. Ενώ είναι κλάση 3, δηλαδή δεν πρέπει να χρησιμοποιούνται σε ασθενείς με τελικού σταδίου νεφρική ανεπάρκεια και στους μεταμοσχευμένους, όχι στους μεταμοσχευμένους, σε τελικού σταδίου προς μεταμόσχευση ασθενείς. Το κύριο πρόβλημά μας δηλαδή είναι η τελικού σταδίου νεφρική ανεπάρκεια και εδώ βλέπουμε
ότι δεν έχουμε μεγάλες μελέτες. Πραγματικά, τυχιοποιημένες μελέτες δεν υπάρχουν. Υπάρχουν registers τα οποία έχουν αντικρουόμενα αποτελέσματα, όπως αυτή η μελέτη από τη Δανία, που δείχνει ακόμα και ελάττωση του θανάτου σε ασθενείς οι οποίοι χρησιμοποιούν βαρφαρίνη σε τελικού σταδίου καρδιακή ανεπάρκεια, τα οποία όμως αποτελέσματα είναι αντικρουόμενα με αυτό το registry από τον Καναδά, που δείχνει ότι ακόμα και τα ισχυμικά επεισόδια δεν μεταβάλλονται στην ουσία, ενώ αυξάνεται πολύ ο κίνδυνος των αιμορραγιών. Άρα, σε τελικού σταδίου νεφρική ανεπάρκεια, σε GFR, δηλαδή κάτω, σε κάθαρες κρεατινίνες κάτω από 15, δεν γνωρίζουμε ακριβώς τι θα κάνουμε. Ούτε η βαρφαρίνη είναι καλή, ούτε και τα NOAX είναι καλά. Ένα γενικό κόνσεπτ, ποιο είναι το συμπέρασμα για τη βαρφαρίνη, ελαττώνει τα ισχυμικά επεισόδια, αυξάνει τα αιμορραγικά επεισόδια, αλλά έχει ουδέτερο αποτέλεσμα σε σχέση με τον θάνατο, σε σχέση με την επιβίωση. Τα NOAX γενικά μάλλον δεν πρέπει να χρησιμοποιούνται. Και στους μεταμοσχευμένους ασθενείς, θα πρέπει να εκτιμούμε θα πρέπει να λαμβάνουμε κλινικές αποφάσεις ανάλογα με την νεφρική λειτουργία και να τροποποιούμε τις δόσεις, αλλά θα πρέπει πάρα πολύ να προσέχουμε τις αλληλεπιδράσεις φαρμάκων και κυρίως με τα νοσοκαταλυστικά φάρμακα που θα αναφερθούμε λίγο αν έχουμε το χρόνο παραπέρα. Τι γίνεται τώρα για τις βιοπροσθετικές βαλβίδες? Γνωρίζουμε ότι το πρώτο τρίμηνο έχει μια αυξημένη κίνδυνο θρομβοεμβολή σε όλες τις βιοπροσθετικές βαλβίδες και ιδιαίτερα αυτές που είναι στη θέση της μητροειδούς. Αυτά είναι τα guidelines, το τι κάνουμε κυρίως το πρώτο τρίμηνο, ότι όταν έχουμε βιοπροσθετική στη θέση της μητροειδούς πρέπει να αντιμετωπιστούμε ανταγωνιστές βιταμίνης K, στη θέση της αορτής με μικρή δόση ασπιρίνης και στη στάβη διπλή αντιμουταλιακή αγωγή για 3-6 πίνες τουλάχιστον. Παρόλο που δεν υπάρχουν μεγάλες μελέτες, φαίνεται ότι ασθενείς που έχουν βιοπροσθετική βαλβίδα και κολπική μαρμαργή πρέπει να αντιμετωπίζονται με από το στόμα τους αντιπαικτική αγωγή διαβίου. Σε σχέση τώρα με τις βιοπροσθετικές βαλβίδες, φαίνεται ότι ο θρομβοεμβολικός κίνδυνος βιοπροσθετικές βαλβίδες σε ασθενείς οι οποίοι έχουν κολπική μαρμαργή, βέβαια, ο θρομβοεμβολικός κίνδυνος είναι παρόμοιος με τους άλλους ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν βιοπροσθετική βαλβίδα. Είναι λίγο μεγαλύτερος, αλλά στατιστικά μη σημαντικός και βλέπουμε ότι η βαρφαρίνη τα πάει αρκετά καλά στην ελάττωση θρομβοεμβολικών επεισοδίων. Όσον αφορά τα NOAX, δεν υπάρχουν μελέτες. Υπάρχει μια μελέτη, ας πούμε, εδώ, η φάση 2, η οποία συνέκρινε την ταμπικατράνη με τη βαρφαρίνη και τη βρήκε εξίσου αποτελεσματική, αλλά σε μια off-label ένδειξη για ενδοκαρδιακό θρόμβο. Και όσον αφορά τις μεγάλες μελέτες, είχαν πολύ χαμηλό ποσοστό όταν αναφέρονταν τα ποσοστά των ασθενών με βιοπροσθετική βαλβίδα. Βλέπετε εδώ τη μελέτη Aristotle και μελέτη Engage. Βλέπουμε όμως ότι ο αριθμός των ασθενών ήταν πάρα πολύ μικρός και το ποσοστό των ασθενών που είχαν βιοπροσθετική βαλβίδα πάρα πολύ μικρό, 82 στη μελέτη Aristotle και 191 στη μελέτη Engage. Από αυτό όμως, έστω από αυτούς τους ελάχιστους ασθενείς, φάνηκε ότι η εντοξαμπάνη και η απιξαμπάνη τα πάνε αρκετά καλά σε σχέση με τη βαρφαρίνη και μπορεί να είναι μια εναλλακτική θεραπεία στους ασθενείς οι οποίοι παρουσιάζουν κολπική μαρμαργή και έχουν βιοπροσθετική βαλβίδα πέρα από τους 3 μήνες από την εμφύτευση. Και αυτό είναι μια οδηγία η οποία από το πρακτικό οδηγό της ΕΡΑ το 2018 που λέει ότι στους ασθενείς οι οποίοι έχουν 3 μήνες που τοποθετήθηκε βιοπροσθετική βαλβίδα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε NOAC. Εκτός βέβαια από τους ασθενείς στους οποίους η βιοπροσθετική βαλβίδα τοποθετήθηκε για ρευματική στένωση της μητροειδούς βαλβίδος, γιατί οι ρευματικές αλλοιώσεις στον αριστερό κόλπο μπορούν να επιμένουν. Σε σχέση με τους ασθενείς μετάφοι, οι οποίοι παρουσιάζουν κολπική μαρμαργή, και οι οποίοι είναι εξαιρετικά πολλοί, 50% των ασθενών μετάφοι παρουσιάζουν κολπική μαρμαργή κατά την εμφύτευση, μετά την εμφύτευση, μπορεί να χρησιμοποιηθούν αν έχουν κολπική μαρμαργή NOAX. Εάν έχουν σταθερή στεφανία νόσο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αντιπηκτική αγωγή και σαν αντιπηκτική αγωγή εννοείται και η αναστολή της βιταμίνης K, αλλά και τα καινούργια αντιπηκτικά, κυρίως τα αντι-10α αντιπηκτικά. Τώρα, αν έχουμε ένα οξύ στεφανιαίο σύνδρομο ή τοποθέτηση stent μέσα στους προηγούμενους 6 μήνες, τότε η θεραπεία μας πρέπει να είναι διπλή αγωγή με αντιπηκτικό και κλοπιδογρέλι ή ασπιρίνη. Τώρα, στη θέση του αντιπηκτικού μπορούμε να βάλουμε και NOAC
Και η διάρκεια τώρα της διπλής θεραπείας, μέχρι να πάμε δηλαδή στη μονή θεραπεία με νόα ξκέτο ή αναστολή βιταμίνης K, ποικίλει και πρέπει να εξεταστεί ο κίνδυνος αιμορραγίας σχέση με τον ισχυμικό κίνδυνο. Επειδή υπάρχει όλη αυτή η έλλειψη πληροφόρησης σχετικά με τις βιοπροσθετικές βαλβίδες, το TAVI και το TAVI, υπάρχουν νέες μελέτες οι οποίες τρέχουν, όπως είναι η μελέτη Galileo, η Atlantis και η River Galileo, που δοκιμάζει τη Rivaroxabane, έναντι της αντιμεταλλιακής αγωγής σε ασθενείς που δεν έχουν κολπική μαρμαργή για την TAVI. Η River σε βιοπροσθετικές βαλβίδες, Βαρφαρίνη έναντι Rivaroxabane και η Atlantis Apixabane έναντι αναστολών της βιταμίνης K. Εδώ είναι σε ασθενείς οι οποίοι έχουν βέβαια κολπική μαρμαργή. Και τέλος, να αναφέρουμε δύο πράγματα μόνο σε ασθενείς για τη χρησιμοποίηση των καινούριων αντιπυκτικών φαρμάκων σε μεταμοσχευμένους ασθενείς. Δεν υπάρχει καμία μελέτη, είναι όλα case reports ή αναλύσεις από κάποια μεγάλα κέντρα, τα οποία όμως είναι με πολύ περιορισμένο αριθμό ασθενών. Όταν έχουμε ένα μεταμοσχευμένο ασθενή, πρέπει να προσέχουμε κυρίως την νεφρική λειτουργία. Υπάρχουν μεγάλες διακυμάνσεις νεφρικής λειτουργίας εξαιτίας των λοιμώξεων, των απορρίψεων και τη χρησιμοποίηση νεφροτοξικών παραγόντων, όπως είναι η αναστολή της καλσινευρίνης και τα αντιβιωτικά. Άρα, πρέπει να βάζουμε τα NOAX σε σχέση με την νεφρική λειτουργία, όταν έχουμε μια επαρκή και σταθερή νεφρική λειτουργία, και θα πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ τις αλληλεπιδράσεις φαρμάκων μέσω του κυτοχρώματος C450 που υπάρχει στο ΥΜΠΑΡ και της π-γλυκοπρωτεΐνης, η οποία βρίσκεται κυρίως στα νεφρά. Και εδώ θα φέρνετε ένας κατάλογος εδώ, όπως παρουσιάζεται τουλάχιστον στα Practical Guidelines της ΣΕΡΑ το 2018. Κυρίως πρόβλημα υπάρχει με την κύκλοσπορλίνη και τα κρόλιμους, που είναι αναστολής της καλσινευρίνης, οι οποίοι προκαλούν ισχυρή αναστολή της γλυκοπρωτεΐνης π και του κυτοχρώματος 450 και αυξάνουν πάρα πολύ τις συγκεντρώσεις των NOAX στο αίμα, ενώ αντίθετα η δεξαμεθαζόνη, επειδή επάγει την γλυκοπρωτεΐνη και το κυτόχρωμα π450, προκαλεί ελάττωση της συγκέντρωσης των NOAX στο αίμα. Σε αυτά εδώ υπάρχει γενικώς ένα πρόβλημα, Και βέβαια οι οδηγίες είναι κυρίως από αυτές τις μικρές μελέτες, φαρμακοδυναμικές μελέτες και από τις οδηγίες του SPC, δηλαδή που υπάρχουν στα φάρμακα. Και θα πρέπει πολύ, σε μερικά αντιδείκνεται εντελώς, ενώ σε κάποια άλλα πρέπει να τροποποιήσουμε τη δόση ανάλογα με τον αιμορραγικό κίνδυνο ή να μεταβούμε σε άλλο αντιπυκτικό φάρμακο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Κάποιο σχόλιο από τους σχολιαστές μας. Να κάνω δύο μικρά σχόλια για την Galileo. Σταμάτησε πρώιμα γιατί το σκέλος ακριβώς του αντιπυκτικού είχε περισσότερες αιμορραγίες από το αντιμεταλλιακό. Έτσι ήταν principal investigator και συμπατριώτης μας ο κύριος Ντάγκας. Επίσης, μια άλλη πληροφορία πρόσφατη, δηλαδή στο τζάκ του τελευταίου μηνός. Γενικά ξέρουμε τα αντιπυκτικά είναι γιατί λέμε για non-valvular AF και στο non-valvular έχουμε μέσα, εκτός από τις βιοπροσθετικές, και την στένωση της μητροειδούς. Υπήρξε λοιπόν από την Νότια Κορέα μια μελέτη με ένα registry κορεάτικο με 28.000 στενώσεις μητροειδούς. Και λέμε, πού τους βρήκανε? Ήταν δεκαετίας, για 10 χρόνια, σε όλη την Κορέα, πανεθνικό. Και βρήκαν λοιπόν στις 28.000, σε 2.000 εξ αυτών, στένωσης μητροειδούς, που είχαν πάρει off-label, είχαν πάρει NOAC. Και τους συνέκριναν με propensity score με την κλασική θεραπεία με 2.000 αρρώστους που είχαν πάρει το συνδρόμ. Και βρήκαν υπεροχή του NOAC. Βέβαια, επειδή λόγω της φύσης της μελέτης, του ότι ήταν retrospective και με propensity score matching, λένε και οι ερευνητές ότι πρέπει να θεωρείται το έβριμα hypothesis generating, αλλά είναι ικανό ώστε να γίνει τυχεοποιημένη μελέτη σε αυτόν τον πληθυσμό. Ο κ. Βασιλικός. Κομμάτι της ομιλίας σου, αλλά εμείς που είμαστε μεταμοσχευτικό κέντρο και για το ΥΠΑΡ και για τα νεφρά, έχουμε δει τέτοιους ασθενείς και η περιέργειά μου και εμένα για το θέμα, δεν ήξερα κι εγώ,
από εκεί κινήθηκε. Κατά πόσο ασθενείς οι οποίοι είναι σε άριστη λειτουργική κατάσταση, κατά πόσο μπορούν να πάρουν αντιπυκτική θεραπεία. Ναι, χρειάζεται μεγάλη προσοχή, αλλά νομίζω ότι δεν είναι κάτι που στηρίζεται σε evidence-based. Δηλαδή, πρέπει να είναι εντελώς εξατομικευμένο. Ναι, απλώς να ξέρουμε ότι τα φάρμακα αυτά, η κυκλοσπορίνη, και τα μεταβολισμό και να ξέρουμε τι θα χρησιμοποιήσουμε. Αυξάνει πολύ τα επίπεδα. Αλλά υπάρχουν τέτοιοι ασθενείς και εμείς στο δικό μας νοσοκομείο έχουμε αρκετούς. Ωραία, να προχωρήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ.